Καλώς ήρθατε κυρίες και κύριοι στην Πολιτεία Απειλή Πολιτών. Σήμερα έχουμε τη χαρά και την τιμή να έχουμε κοντά μας στο στούντιο τον κύριο Δημήτρη Πασχαλίδη, υποψήφιο βουλευτή με τον Πολιτικό Φορέα Ελλήνων Συνέλευσης, και το θέμα μας είναι η Συμφωνία των Πρεσπών, το μακεδονικό ζήτημα, για να θυμηθούμε τα εγκλήματα που έχουν γίνει στη χώρα μας, να θυμηθούμε ότι είναι πολλά και να περάσουμε αυτή τη συμφωνία από την αποδεικτική διεργασία, να δούμε τελικά είναι δίκαια για εμάς. Ήταν ανάγκη όλων των Ελλήνων να συμβεί αυτή η συμφωνία. Ποιος είναι ο στόχος και ο σκοπός. Και πότε εκδηλώθηκε αυτή η ανάγκη όλων μας να υπογράψουμε τη Συμφωνία των Πρεσπών. Να τα δούμε όλα αυτά. Κύριε Πασχαλίδη, καλώς ήρθατε. Καλώς σας βρήκα και πάλι κύριε Μιλωνά. Είναι τιμή μου. Χαιρετίζω όλους τους ελεύθερους ανθρώπους. Κύριε Πασχαλίδη, Συμφωνία των Πρεσπών υπεγράφει 12 Ιουνίου του 2018 επί κυβέρνησης Τσίπρα. Βέβαια δεν έχει καμία σημασία αφού βλέπουμε μας έχει αποδειχθεί ότι όλοι είναι το ίδιο και η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας την υιοθετεί. Τέθηκε σε ισχύ 12 Φεβρουαρίου του 2019. Παρακαλώ, λόγος σε εσάς. Και αμέσως μετά, γιατί θα το ξεκινήσω πολύ δυνατά αυτό το θέμα, αμέσως μετά τα Σκόπια, με τον όρο και το όνομα της Βόρειας Μακεδονίας, έτσι όπως το έκαναν, εντάχθηκε και στο σύμφωνο του Βόρειου Ατλαντικού, το ΝΑΤΟ. Ναι. Άρα θα το ξεκαθαρίσω απευθείας, είναι ένα σχέδιο μέσω του State Department, που είναι μια υπηρεσία της Αμερικής, το State Department, όσον αφορά το διεθνές δίκαιο, από συνταγματολόγους και τα λοιπά, και μέσω του ΟΗΕ, του Γενικού Γραμματέα του ΟΗΕ, τότε το Μάθιου Νίμιτς, όπου καταρτήσαν αυτή τη συμφωνία. Δεν θα πω συμφωνία, θα πω ότι είναι μία παραφωνία με απότερο σκοπό να εντάξουν τα Σκόπια με το όνομα της Βόρειας Μακεδονίας στο ΝΑΤΟ για να μπορέσουν να ελέγξουν όλα τα Βαλκάνια. Ναι. Τι προβλέπει, κύριε Πασχαλίδη, η Συμφωνία των Πρεσπών και ποιο είναι το ιστορικό που υπάρχει? Το ιστορικό αυτής της παραφωνίας, θα το ξανατονίσω, είναι παραφωνία, δεν είναι συμφωνία. Θα κάνουμε μια ιστορική αναδρομή, γιατί η Μακεδονία είναι Ελλάς και η Μακεδονία είναι τεράστια, είναι η γη των προγόνων μας, είναι η γη, είναι όλα τα κληρονομικά δικαιώματα του πλανήτη. Έχουν στηθεί πάνω στον πολιτισμό και πάνω στην ιστορία του βασιλιά Φίλιππου Β και μετέπειτα του γιού του Αλέξανδρου του Ωμέγα, όπου εκείνα τα χρόνια, όταν μιλάμε για βασιλιά Φίλιππο Β, μιλάμε για βασιλιά Ελλάδος και πάσης Ευρώπης. Τότε δεν υπήρχαν ούτε Σκόπια, ούτε Ιουγκοσλαβία, ούτε τίποτα. Ήταν όλα Μακεδονία. Και όταν μιλάμε για τη Μακεδονία, μιλάμε ότι η Μακεδονία είναι Ελλάς και είναι τεράστια. Δεν είναι αυτό το γεωγραφικό μέρος και πλάτος το οποίο γνωρίζουμε εμείς σήμερα, με όλες τις προδοσίες τις οποίες έχουμε υποστεί τα τελευταία 2.000 χρόνια στην ίδια μας την πατρίδα και στα ίδια μας τα εδάφη. Και μην ξεχνάμε και με τις συμβάσεις του Λονδίνου και της Κωνσταντινούπολης από το 1827 και μετέπειτα που ξεκινήσαμε αυτές εδώ τις εκπομπές, κύριε Μιλωνά, που είδαμε ότι με παγκόσμιες διεθνείς συνθήκες μας κόβανε και μας δράβανε οι μεγάλες δυνάμεις Αγγλία, Γαλλία, Ρωσία, όπως ήταν αυτοί. Τα θυμόμαστε όλα πάρα πολύ καλά. Ένα τεράστιο θέμα, μια τεράστια προδοσία που όλοι σέβονται τη Συμφωνία των Πρεσπών, αλλά όπου θα το χαρακτηρίσω ακριβώς και με στοιχεία τα οποία ακόμα και στην κατοχή το 1944 η εφημερίδα Ακρόπολης τότε, γιατί πάντα υπήρχαν δοσύλλογοι στην Ελλάδα και εξυπηρετούσαν τα συμφέροντα των μεγάλων, όπως τότε οι αριστεροί ήταν οι μεγαλύτεροι δοσύλλογοι των ναζιστών Γερμανών μέσα στην Ελλάδα, έτσι και η οικογένεια με η Μαράκη, και το λέω δημόσια, ήταν και αυτή μια οικογένεια από τους δοσύλλογους των ναζιστών της Γερμανίας, και τα έγραφε επίσημα τότε η εφημερίδα Ακρόπολης δημόσια.
Με φωτογραφίες όλης της οικογένειας, με ημαράκι μαζί με ναζιστές Γερμανούς που μας έσφαξαν. Όπως και με την τράπεζα, την Εθνική Τράπεζα της Ελλάδος, που μετέχουμε μέσα στην Τράπεζα Διεθνών Διακανονισμών, που έχουν γίνει εκπομπές από την Πολιτεία Απειλή Πολιτών όσον αφορά στο τραπεζικό κομμάτι από το Στέργιο Τζίτζιο, το συνυποψήφιό μου, να χρηματοδοτούμε τον Χίτλερ για να στηθεί όλος αυτός ο πόλεμος. Και ο Βαρβαρέσος τότε, μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου της Τράπεζας Διεθνών Κανονισμών, από κεφάλαια της Εθνικής Τράπεζας, να χρηματοδοτεί τον Χίτλερ. Όλα αυτά είναι σχέδια και μία πραγματικά να αντιληφθεί και να καταλάβει ο πολίτης ότι το θέμα που έχουμε σήμερα στην Ελλάδα είναι πολλών ετών, δεν ξεκίνησε τα τελευταία 10 χρόνια, ούτε τα τελευταία 20 χρόνια, πάει πάρα πολύ πίσω. Έτσι και σήμερα είδαμε μία αριστερή κυβέρνηση δοσύλλογη να πηγαίνει στις πρέσπες να υπογράφει αυτή την παραφωνία των πρεσπών και να βγαίνει η αντιπολίτευση, η Νέα Δημοκρατία με το Μητσοτάκη, γιατί δεν έχουν να κάνουν τα πρόσωπα, κύριε Μιλωνά, και να λένε όλοι και όλο το ελληνικό κοινοβούλιο τη σεβόμαστε τη Συμφωνία των Πρεσπών. Λοιπόν, τώρα θα κάνουμε μία αναδρομή μέσα από το Υπουργείο Εξωτερικών, γιατί όλοι οι Έλληνες πολίτες μπορούν να έχουν πρόσβαση μέσα στο Υπουργείο Εξωτερικών, να δούμε ακριβώς τι γράφει το Υπουργείο για αυτή τη συμφωνία. Και μετέπειτα με όλα τα έγγραφα τα οποία απαρτίζουν αυτή τη συμφωνία που τα έχω όλα και μεταφρασμένα και το κείμενο του Μάθιου Νίμιτς και τη συμφωνία που δεν έχει μιλήσει κανένας του 1995 και τις δύο συμφωνίες του ΟΗΕ του 1993 και του 1995, αλλά και από πότε ξεκινάει όλο αυτό το χάλι, θα πω, της παράδοσης του ονόματος της Μακεδονίας. Πάμε λίγο να ξετυλίξουμε λοιπόν το κουβάρι, να δούμε και να καταλάβουν όλοι οι συνέλληνές μας τι έχει συμβεί. Αν είμαστε έτοιμοι από το κοντρόλ, θέλω να μπούμε στο site, το επίσημο site του Υπουργείου Εξωτερικών, στο ζήτημα του ονόματος της Βόρειας Μακεδονίας και να δούμε, θα το διαβάσουμε τώρα, θα κάνω μία αναδρομή σε αυτή την πρώτη εκπομπή, να δούμε τι μας γράφει το Υπουργείο Εξωτερικών. Και καθ' όλη τη διάρκεια των υπόλοιπων εκπομπών που θα ακολουθήσουν, γιατί αυτό το θέμα δεν κλείνει σε 2-3 εκπομπές, θα βγουν όλα τα στοιχεία αυτής της παραφωνίας, κατά πόσο είναι αντισυνταγματική, κατά πόσο παραβιάζει κάθε διεθνές δίκαιο και κατά πόσο μιλάμε για μια εσχάτη προδοσία, γιατί όπως λέει μέσα η συμφωνία, παραδίδουμε μακεδονική ηθαγένεια, μακεδονική γλώσσα στους Σλάβους. Αν είναι ποτέ δυνατόν. Και όχι μόνο. Μας ξεκινάει λοιπόν το Υπουργείο Εξωτερικών και μας λέει ότι το ζήτημα του ονόματος προέκυψε το 1991 όταν η πρώην Γιουγκοσλαβική Δημοκρατία της Μακεδονίας αποκτήθηκε από την Ομοσπονδιακή Γιουγκοσλαβία και ανακήρυξε την ανεξαρτησία της υπό το όνομα Δημοκρατία της Μακεδονίας. Έτσι ξεκινάει το ιστορικό μέσα από το Υπουργείο Εξωτερικών. Δηλαδή αυτή τη στιγμή, όταν οποιοδήποτε Έλληνας πολίτης θέλει να μπει μέσα στα Υπουργεία του, να ερευνήσει, να ψάξει από μόνος του, να δει τι μελιγενέστε με όλες αυτές τις συμβάσεις που μετέχει η χώρα μας, κατευθείαν, αν δεν γνωρίζει περαιτέρω πράγματα και περαιτέρω λεπτομέρειες, θα λέει ότι ναι, αυτό το θέμα προέκυψε από το 1991. Εγώ όμως θα βγάλω στοιχεία, το οποίο το θέμα αυτό δεν ξεκίνησε το 1991, αλλά ξεκινάει από το 1959, κύριε Μιλωνά. Από το 1959. Από το 1959, από τη βασιλευόμενη τότε Δημοκρατία. Με βασιλιά τότε τον Παύλο και επί το Υπουργικό Συμβούλιο τον Κωνσταντίνο Καραμαλή. Τον Κωνσταντίνο Καραμαλή, το γέρο Καραμαλή που λέμε. Το γέρο Καραμαλή. Λοιπόν, ιστορικά λέει ο όρος Μακεδονία, ο οποίος σημειωτέων είναι ελληνική λέξη, αναφέρεται στο βασίλειο και στον πολιτισμό των αρχαίων Μακεδόνων. Δεν υπάρχουν αρχαίοι Μακεδόνες. Θα το αποδομήσω λέξη-λέξη σε αυτές τις εκπομπές όλο του Υπουργείου Εξωτερικών, γιατί πραγματικά Υπουργείο Εξωτερικών, όπως έχω τονίσει σε πάρα πολλές εκπομπές, δεν υπάρχει. Στην Ελλάδα δεν υπήρχε ποτέ Υπουργείο Εξωτερικών και δεν υπήρξε ποτέ καθαρή εξωτερική πολιτική όλων αυτών των οποίων έχουν διοικήσει όλα τα τελευταία 200 χρόνια την Ελλάδα και το έχουμε κάνει ξεκάθαρο σε όλες τις εκπομπές που έχουμε κάνει μαζί, κύριε Μιλωνά. Αλλά κύριε Πασχαλίδη, εκτελούν εντολές ξένων δυνάμεων. Εννοείται. Όπως τα έχουμε δει με τη συμβάση του Λονδίνου και της Κωνσταντινούπολης από το 1827,
μέχρι και που φτάσαμε στο 1923, δηλαδή μια εκατοστά αιτία, με τη συνθήκη της Λοζάνης, που είδαμε ότι οι μεγάλες δυνάμεις παρέβαιναν πάντα για να γνωρίσουμε εμείς σήμερα οι Έλληνες την Ελλάδα μας, έτσι όπως την έχουμε γνωρίσει με αυτό το γεωγραφικό μήκος και πλάτος. Και μην ξεχνάμε ότι από τη συμφωνία του 1815, των Παρισίων, η πρώτη συμφωνία των Παρισίων του 1815, γράφανε και στέλνανε οι μεγάλες δυνάμεις επιστολή στην τότε βασίλισσα της Αγγλίας, ότι στην Ελλάδα, στο άρθρο 5 της συγκεκριμένης συνθήκης, η Ελλάδα θα έχει το πολίτευμα της απόλυτης μοναρχίας. Κύριε Μιλωνά, ούτε η επανάσταση του 1821 δεν είχε ξεκινήσει. Ναι. Είδαμε μετέπειτα ακόμα και με τις εθνοσυνελεύσεις για να αναγνωριστεί ακόμα και το 33, για να αναγνωριστεί το βασίλειο της Ελλάδος και να μεταφερθεί η έδρα στην Αθήνα που είναι σήμερα, με τη σύμβαση της Κωνσταντινούπολης του 1832 που βγάλαμε μαζί, αν δεν κάνω λάθος κύριε Μιλωνά, είδαμε τον ίδιο τον Σουλτάνο μαζί με τον Στάρθον Κάνινγκ. Όπως έχουμε πει, έχουμε και την πλατεία Κάνινγκος εδώ στην Αθήνα, δηλαδή πραγματικά έσχατη πρωτοσία, να μας παραχωρεί έδαφος ο Οθωμανός ο Σουλτάνος σε συνεργασία με την Εκκλησία και τον Στάρθον Κάνινγκ, τον Υπουργό Εξωτερικών της Αγγλίας, για να στηθεί αυτό που λέγαμε τότε το Βασίλειο της Ελλάδος, που σήμερα απλά μετανομάστηκε και άλλαξε τα μπέλα και λέγεται Hellenic Republic, Ελληνική Δημοκρατία, μια ιδιωτική εταιρεία με αφημί. Μεγάλες προδοσίες. Ωστόσο, αρχαίων Μακεδόνων δεν υπάρχει. Υπάρχουν Έλληνες Μακεδόνες και δεν μπορούμε να μιλήσουμε ποτέ για αρχαίους Έλληνες, αλλά μπορούμε να μιλήσουμε για τους προγόνους μας Έλληνες. Έτσι ακριβώς. Που ανήκουν στο ελληνικό έθνος και αποτελούν αδιαφυσβήτητο κομμάτι της ελληνικής ιστορικής και πολιτιστικής κληρονομιάς. Γεωγραφικά, όρος αυτός αναφέρεται σε μια ευρύτερη περιοχή που εκτείνεται στο σημερινό έδαφο διάφορων βαλκανικών χωρών, με το μεγαλύτερο τμήμα της να βρίσκεται στην Ελλάδα και άλλα μικρότερα τμήματά της στη Βόρεια Μακεδονία, τη Βουλγαρία και την Αλβανία. Μιλάμε, η πραγματική Μακεδονία είναι τεράστια. Είχαμε βγάλει και ένα χάρτη τότε τις εκπομπές που είχαμε κάνει. Ποια ήταν η πραγματική Μακεδονία. Ο κύριος κορμός της ιστορικής Μακεδονίας κοίται εντός των σημερινών ελληνικών συνόρων και καταλαμβάνει το βόρειο τμήμα της ελληνικής επικράτειας που διαχρονικά ονομάζεται Μακεδονία, με σημερινό πληθυσμό περίπου 2,5 εκατομμύρια Έλληνες πολίτες. Οι ρίζες, λέει, του ζητήματος του ονόματος ανάγονται στην επαύριο του Β' Παγκοσμίου Πολέμου, όταν ο στρατάρχης Τίτο διαχώρισε από τη Σερβία την περιοχή που καλείται μέχρι τότε Βαρντάρ Μπανόβινα, δηλαδή τη σημερινή δημοκρατία της Βόρειας Μακεδονίας, μόνο που το διαβάζω αυτό, δηλαδή πραγματικά δεν μπορώ να το χαρακτηρίσω, χορηγώντας, λέει, της καθεστώς ομοσπονδιακής την ιστώντας της τότε νέας ομοσπονδιακής Ουγγοσλαβίας και μετανομάζοντας την αρχικά σε λαϊκή δημοκρατία της Μακεδονίας και στη συνέχεια σε σοσιαλιστική δημοκρατία της Μακεδονίας από το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Άρα ο Τίτο έκανε την αρχή, δημιούργησε το πρόβλημα. Παράλληλα, άρχισε να καλλιεργεί την ιδέα ενός χωριστού και διακριτικού μακεδονικού έθνους. Ο στρατάρχης Τίτο είχε βεβαίως πολλούς λόγους να προβεί σε αυτές τις ενέργειες, με κυριότερο την πρόθεσή του να θεμελιώσει μελλοντικές εδαφικές διεκδικήσεις της Ιουγκοσλαβίας στην ευρύτερη περιοχή της Μακεδονίας και να εξασφαλίσει διέξοδο στο Αιγαίο. Να κατέβει μέχρι κάτω. Ναι. Οι βλέψεις του Τίτου στην ευρύτερη Μακεδονία είχαν επιβεβαιωθεί ήδη από το 1944, όταν ανήγγειλε δημόσια ότι ο στόχος του ήταν να επανενώσει όλα τα τμήματα της Μακεδονίας που διασπάστηκαν το 1912 και 1913, που είχαμε δείξει με τις συμβάσεις του Λονδίνου, από τους Βαλκανικούς πολέμους και υπεραλιστές. Ναι. Κύριε Πασχαλίδη, πάμε σε ένα μικρό διάλειμμα, επιστρέφουμε σε λίγα λεπτά. Ήρθε η ώρα της αναγνώρισης. Ο Ελλάνιος Κόσμος 600, πρώτη έκδοση. Ο ιερός κωδικός αριθμός και η δομή, η σύσταση του κόσμου 600. Το μοναδικό βιβλίο βιωματικής ανάλυσης που έχει γραφτεί για την ανθρωπότητα, για να καλύψει και να απαντήσει όλα τα κενά και τα ερωτήματα για τη δημιουργία του κόσμου. Τώρα ήρθε η ώρα. Ορίμασε ο καιρός να εμφανιστεί η ανάλυση και η διάσπαση του Ελλάνιου Κόσμου 600, Αρτέμις Ώρας. Ένα βιβλίο μοίησης και αναγνώρισης της αλήθειας, γραμμένο κάτω από συνθήκες ομοιρίας του ίδιου του δημιουργού. 13 Δεκεμβρίου 2018.
όλοι μπορούν να αναγνωρίσουν το μεγαλείο του κόσμου τους ως μοναδικό, αληθινό, δικό τους μεγαλείο. Αρτέμις Ωρας. Κάνε την παραγγελία σου τώρα και πάρε στα χέρια σου το βιβλίο «Ο Ελλάνιος Κόσμος 600» με το δικό σου μικρότερο αριθμό σειράς που είναι μοναδικός από την πρώτη έκδοση. Παρήγγειλε το στο www.κοσμοθέαση.com. Κύριε Πασχαλίδη, ο λόγος εσάς. Εδώ μας γράφει παρακάτω την Υπουργείο Εξωτερικών ότι το Δεκέμβριο του 1944 τηλεγράφημα του State Department προς τις Αμερικανικές Αρχές με υπογραφή του τότε Αμερικανού Υπουργού Εξωτερικών Στέτιουμ έγραφε μεταξύ άλλων ότι η Αμερικανική κυβέρνηση θεωρεί ότι οι αναφορές του τύπου Μακεδονικό Έθνος, Μακεδονική Μητέρα Πατρίδα ή Μακεδονική Εθνική Συνείδηση αποτελούν αδικαιολόγητη δημαγωγία που δεν ανταποκρίζει καμία πολιτική πραγματικότητα και βλέπει σε αυτές την αναγέννηση ενός πιθανού μανδύα που θα υποκρύπτει επιθετικές βλέψεις εναντίον της Ελλάδος. Αυτό είναι ένα τελεγράφημα το οποίο μπορούμε να το δείξουμε και στο δώρο μας που είχε στείλει τότε οι Αμερικανικές Αρχές, το τότε Υπουργό Εξωτερικών. Σε αυτό το ιστορικό υπόβαθρο, η πρώην Ιουγκοσλαβική Δημοκρατία της Μακεδονίας ανακήρυξε την ανεξαρτησία της το 1991 βασίζοντας την ύπαρξή της ως ανεξάρτητο κράτος στην τεχνική έννοια του Μακεδονικού Έθνους. Στην τεχνική έννοια του Μακεδονικού Έθνους. Μετά μας περνάει για την αντίδραση που έγινε από την Ελλάδα τότε, το 1991, μέσω του Συμβουλίου Ασφάλειας των Ηνωμένων Εθνών, όπως και σε αυτές τις εκπομπές τα βγάλω δημόσια για πρώτη φορά και τον καταστατικό χάρτη του ΟΗΕ, για να δούμε ακριβώς, αλλά και τη συνθήκη της Βιέννης, για να δούμε πόσο μεγάλη είναι η προδοσία που έχει στηθεί πίσω από όλο αυτό το νομικό πλαίσιο. Από το Συμβούλιο λοιπόν Ασφάλειας των Ηνωμένων Εθνών, το οποίο με οι δύο αποφάσεις του 1993, την 817 και την 845, προέβη για τις συστάσεις για την εξερεύνηση ταχείας διευθέτησης της ονομαστικής διαφοράς και των εναπομείναντων θεμάτων ως επωφέλεια των ειρηνικών σχέσεων και καλής γειτονίας στην περιοχή. Πριν περάσω σε όλα αυτά και να αναλύσω παρακάτω την Υπουργείο Εξωτερικών, θα μείνω εδώ όσον αφορά μέχρι το 1944 στο τηλεγράφημα που έστειλε τότε το State Department, γιατί μας λέει εδώ πέρα ότι το ζήτημα προέκυψε από το 1991. Εγώ αυτή τη στιγμή θέλω, αν είμαστε έτοιμοι από το κοντρόλ, να βγάλουμε το φύλλο εφημερίδας κυβερνήσεως το 238 που υπογράφησε στις 5 Νοεμβρίου του 1959 νομοθετικό διάταγμα υπαριθμών 4009 περί κυρώσεως της μεταξύ των κυβερνήσεων του Βασιλείου της Ελλάδος και της Λαϊκής Ομοσπονδιακής Δημοκρατίας της Ιουγκοσλαβίας υπογραφής στην 18 Ιουνίου του 1959 συμφωνία περί αμοιβαίων δικαστικών σχέσεων. Άρα βλέπουμε ότι ήδη από το 1959 ανοίγουμε με μία συμφωνία, μία διμερή σχέση με την Ομοσπονδιακή Δημοκρατία της Ιουγκοσλαβίας που λεγόταν τότε και του Βασιλείου της Ελλάδος όσον αφορά τις μεταξύ μας δικαστικές σχέσεις. Και λέει παρακάτω ο βασιλεύς τότε ο Παύλος. Έχοντας τα υπόψη τις διατάξεις του άρθρου 35 του Συντάγματος και από τη 17 Σεπτεμβρίου του 1957, 59, συγγνώμη, σύμφωνο γνώμης της κατά την παράγραφο 2 του αυτού άρθρου 35 Ειδικής Επιτροπής Εκβουλευτών, προτάσεις της Μητέρου Υπουργικού Συμβουλίου, αποφασίζομαι και διατάζομαι. Τότε ήταν πάντα αποφασίζομαι και διατάζομαι, αλλά δεν έχει αλλάξει κάτι. Το ίδιο είναι και σήμερα. Αποφασίζομαι και διατάζομαι. Δημοκρατία δεν υπάρχει. Άνθρω μόνον. Κηρούνται στην Αθήνα την 18 Ιουνίου του 1959 μεταξύ των κυβερνήσεων του Βασιλείου της Ελλάδος και της Ιουγκοσλαβίας υπογραφή σε συμφωνία περί των αμοιβαίων δικαστικών σχέσεων, εις το κείμενο έπεται ως πρωτότυπο στη γαλλική και εν μετάφραση στην ελληνική. Υπό το Υπουργικό Συμβούλιο Κωνσταντίνος Καραμαλής. Πάμε τώρα να δούμε τη σύμβαση. Στη δεύτερη σελίδα του ΦΕΚ, όσον αφορά για τις δικαστικές σχέσεις. Στη δεύτερη σελίδα, από εκεί που ξεκινάει το άρθρο 6 και το άρθρο 7, μας λέει για τις διατάξεις περί δικαστικής αρρωγής επιαστικών και εμπορικών υποθέσεων.
Και μας λέει ότι τα συμβαλόμενα κράτη αναλαμβάνουν την υποχρέωση, όπως παρέχουν αμοιβαίως δικαστική αρρωγή επιδικαστικών ή εμπορικών υποθέσεων αφισβητουμένης ή εκούσιας δικαιοδοσίας, συμπεριλαμβανομένων επίσης και των θεμάτων των αφορώντων, το οικογενειακών δίκαιων. Το έχουμε ξαναδεί το οικογενειακών δίκαιων το 1914 με τη Σύμβαση του Λονδίνου, αλλά όσο αφορά και το κληρονομικών δίκαιων, γιατί από ό,τι αν θυμόμαστε, το 1914, όσο αφορά που είχαμε βγάλει τη συνθήκη του Λονδίνου του 13, την Κρήτη, που και η Κρήτη ενώθηκε με την Ελλάδα το 1913, στο ΦΕΚ μετά, του 1914, ένα χρόνο μετά, μας έλεγε το ΦΕΚ ότι στην Κρήτη ισχύουσε του Βυζαντινού δικαίου διατάξεις όσο αφορά το οικογενειακό και το κληρονομικό δίκαιο. Για μεγάλες προδοσίες. Τραγικό. Για μεγάλες προδοσίες. Με τότε το Βενιζέλο, δηλαδή η Κρήτη ανήκει στο Βυζάντιο, στην Κωνσταντινούπολη. Από τότε μέχρι σήμερα δεν έχει αλλάξει κάτι. Πάμε τώρα. Στις διατάξεις του παρόντο μέρους τη συμβάσωση υπό των όρων δικαστήριων δέως επίσης να νοούνται τα διοικητικά όργανα εν το μέτρο έχουν συναρμοδιότητα επί την παράγραφο 1 του παρόντος άρθρου αποφασίζομαι των παρακάτω περιπτώσεων. Άρθρο 7. Οι αιτήσεις τώρα της δικαστικής αρρωγής υποβάλλονται δια των αντίστοιχων Υπουργείων Δικαιοσύνης. Πού? Με άτινα υλογραφούση προς τούτο απευθείας μεταξύ των Ιουγκοσλαβία. Το ξεχωρίζει. Ναι. Είναι μια συμφωνία η οποία υπογράφεται μεταξύ του Βασιλείου της Ελλάδος και τη Δημοκρατία της Ιουγκοσλαβίας. Σωστά. Οπότε, στο Υπουργείο Δικαιοσύνης της Ιουγκοσλαβίας, τα Υπουργεία Δικαιοσύνης των Λαϊκών Δημοκρατιών της Σερβίας, το ξεχωρίζει. Ναι. Κροατίας, Σλοβενίας, Βοσνίας, Εζεργοβίνης, Μακεδονίας και Μαυροβουνίου. Οπα, οπότε, εδώ βλέπουμε... Εδώ, λοιπόν... γιατί δεν λέει... Κανονικά θα έπρεπε να έλεγε εφόσον είναι μια συμφωνία μεταξύ του Βασιλείου της Ελλάδος και της Ιουγκοσλαβίας, έπρεπε να λέει τη Ιουγκοσλαβία και οι υπόλοιπες διάσπαρτες χώρες που ήταν τότε και του Βασιλείου της Ελλάδος. Για ποιο λόγο μου ξεχωρίζεις και μου βάζεις Μακεδονίας και Μαυροβουνίου? Η Μακεδονία ήταν τότε κάτι άλλο από το Βασίλειο της Ελλάδος. Οπότε βλέπουμε να έχουμε υιοθετήσει ήδη εμείς, η κυβέρνησή μας επί Καραμαλή, το όνομα Μακεδονία. Εννοείται. Από τότε ξεκινάει λοιπόν, συνέλληνες μου και αγαπητοί τηλεθεατές, από τότε ξεκινάει το μεγάλο σχέδιο της εχώρησης του ονόματος Μακεδονία στους Σλάβους. Από το 1959 με το ΦΕΚ Α238 στις 5 Νοεμβρίου του 1959 με τότε το Υπουργικό Συμβούλιο τον Κωνσταντίνο Καραμαλή. Ο Κωνσταντίνος Καραμαλής και αυτός από τους μεγάλους εθνάρχες που υποτίθεται έχουν περάσει από την Ελλάδα, όπως και ο μεγάλος εθνάρχης Βενιζέλος που έχει περάσει από την Ελλάδα και όλοι αυτοί οι δίθεν εθνάρχες που έχουν περάσει από την Ελλάδα, θεσπίζει με συμφωνία, διεθνή συμφωνία, τον όρο Μακεδονία στους Σλάβους. Μιλάμε για φίλο εφημερίδα τη κυβερνήσεω. Δεν μπορούμε να μιλήσουμε για κάτι άλλο. Εδώ είναι στοιχείο και φίλο εφημερίδα κυβέρνηση. Από το 1959 με το ΦΕΚ Α238. Άρα βλέπουμε από πού ξεκινάει η πραγματική, το πραγματικό ιστορικό για το όνομα. Και όχι αυτό εδώ πέρα που μα λέει το Υπουργείο Εξωτερικών ότι το ζήτημα του ονόματο προέκυψε το 1991. Όχι αγαπητοί κύριοι, δεν πρόκειται από το 1991. Έχουμε κάνει προσπάθειες και έχουμε έρθει σε συμφωνίες από το 1959 και έχουμε δώσει το όρο Μακεδονία στα Σκόπια. Τότε δεν υπήρχαν Σκόπια. Στην τότε Ιουγκοσλαβία. Μάλιστα. Οπότε βλέπουμε ότι δεν έχει καμία σημασία ποια κυβέρνηση, ποιος κυβερνάει. Ποιος κομματικός μηχανισμός κυβερνάει. Όλοι υιοθετούν την ίδια ατζέντα. Όλοι έχουν προδώσει την Ελλάδα. Όλοι έχουν προδώσει την Ελλάδα. Τα έχουμε βγάλει και σε όλες τις προηγούμενες εκπομπές με τη συμβάση του Λονδίνου και της Κωνσταντινούπολης του Προτεκτοράτου τότε. Να θυμηθούμε τον Καλέρτη, να θυμηθούμε τον Κουντουριώτη.
με τη συμβάση του 1897, όσον αφορά ακόμα και με τον Ελληνοτουρκικό πόλεμο του 1897 που χάσαμε, αποζημιώσαμε 4, δηλαδή χάσαμε και αποζημιώσαμε και 4 εκατομμύρια Οθωμανικές λίρες στους Οθωμανούς. Και 100.000 λίρες στον κάθε ιδιώτη για τη ζημιά την οποία έπαθε ενώ χάσαμε τον πόλεμο. Το 1897. Βλέπουμε λοιπόν ακόμα και το 1864 με τα Ιόνια νησιά μας να παρακορούνται, λέει, στην ατζέντα του βασιλιά. Όχι της Ελλάδος. Ναι. Και όλα αυτά με όλους αυτούς τους δίθεν Κουντουριώτη, Καλέρζη, Μαυροκορδάτο, το Χαρίλαο Τρικούπη τότε το 64 με το Χαρίλαο Τρικούπη, που το είδαμε το εσχρό μέσα στη συμφωνία, να λέει ότι πήγε και διενέργησε και έβγαλε αυτή τη συμφωνία το 1864 για τα Ιόνια νησιά, μετά λέει από εθνοσυνέλευση. Ποια εθνοσυνέλευση? Βλέπουμε λοιπόν ότι όλοι έρχονται ο ένας μετά τον άλλο και υλοποιεί ένα καθαρά σχέδιο, το οποίο ξεκινάει από τότε που είμαστε ένα προτεκτοράτο, δεν έχει αλλάξει κάτι, μία επικία είναι η Ελλάδα. Από τότε έχουμε τις μεγάλες δυνάμεις να αποφασίζουν και να μας κόβουν και να μας ράβουν όπως θέλουν και να αρχόμαστε εμείς σήμερα να γνωρίζουμε την Ελλάδα όπως τη γνωρίζουμε, με τα σύνορά μας. Δεν είναι αυτή η Ελλάδα, έτσι. Σε συνεργασία με την Εκκλησία δεν μπορώ να βγάλω έξω την Εκκλησία. Γιατί και η Εκκλησία έχει συμβάλει σε όλο αυτό. Μέσω της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας επί Τουρκοκρατία. Δηλαδή, που όλα ο Σουλτάνος τότε τα έγραψε στην Εκκλησία. Και βλέπουμε, για να πάμε σε εθνοσυνέλευση, για να πάει σε εθνοσυνέλευση ο Καποδίστριας και να φτιάξουμε το κράτος και μετέπειτα το 32 με τη Συμφωνία της Κωνσταντινούπολης να μας παραχωρεί Οθωμανικό έδαφος ο Σουλτάνος σε συνεργασία με την Εκκλησία. Υπόγραψε η Εκκλησία για να παραχωρηθεί έδαφος να στηθεί το Βασίλειο της Ελλάδος. Αν είναι ποτέ δυνατόν. Μάλιστα. Αυτά για να γνωρίζουμε και το ρόλο που έχει παίξει η Εκκλησία. Είναι ο δίκαιος καιρός, κύριε Μιλωνά, να βγουν όλα στο φως για να καταλάβει ο Έλληνας ο πολίτης τι πραγματικά συμβαίνει στη χώρα του. Τι έχουν διατελέσει όλοι αυτοί που έχουν περάσει από τα ενία της χώρας. Και για ποιο λόγο σήμερα δεν γίνεται κάτι. Και δεν περιμένει... αυτό, να καταλάβουμε τι φταίει και πάμε και και δεν πρέπει να περιμένει κανένας τίποτα από κανέναν. Γι' αυτό εμείς ως ανθρωποκεντρικός οργανισμός που είπαμε και στην τελευταία μας εκπομπή όσον αφορά και με τη συμφωνία του Μαρακές που βγάλαμε μαζί κύριε Μιλωνά, ότι το κάλεσμα που κάνει η Ελλήνων Συνέλευση, ο πολιτικός φορέας Ελλήνων Συνέλευση, είναι η εμφάνιση του πολίτη. Πρέπει να εμφανιστούν οι πολίτες, να πάρουμε εμείς και να διοικήσουμε τη χώρα μας, εμείς οι ίδιοι οι Έλληνες. Πρέπει κύριε... Σε μια πραγματική δημοκρατία, έτσι, γιατί δεν έχουμε δημοκρατία τώρα. Η πραγματική δημοκρατία μιλάμε για πρωτοβάθμια, δευτεροβάθμια τοπική αυτοδιοίκηση. Και πρέπει να ενωθούμε, κύριε Πασχαλίδη, στον πολιτικό φορέα Ελλήνων Συνέλευση, όπου όλα είναι έτοιμα, όλα είναι όπως πρέπει να είναι, είναι το νομικό όχημα για να αναλάβουν οι Έλληνες πολίτες τη διακυβέρνηση της χώρας και να ενωθούμε, να σταματήσουμε να είμαστε διαιρεμένοι. Είδαμε πρόσφατα προχθές να πεθαίνει ένας 19χρονος οπαδός επειδή ήταν άλλη ομάδα από την παρέα που τον μαχαιρώσανε. Αν είναι ποτέ δυνατόν, αδέρφια, αδελφοί, οι Έλληνες, οι άνθρωποι, να σκοτωνόμαστε μεταξύ μας για ομάδες ή για κομματικούς μηχανισμούς, πώς μας έχουν διαιρέσει και τελικά βλέπουμε, μας αποδεικνύεται ότι όλοι είναι το ίδιο. Άρα δεν υπάρχει κανένας λόγος να είμαστε διαιρεμένοι. Μα αυτό είναι το μεγάλο σχέδιο όλων αυτών το οποίο δυνικούν τον πλανήτη, γιατί άμα το πάμε ιστορικά και κάποιες παλαιότερες γενιές από εμάς θα θυμούνται πολύ καλά, κύριε Μιλωνά, δεκαετία 80, 85, 90. Τότε με το Πασόκ και τη Νέα Δημοκρατία, δεν θα πάμε σε αυτό το καφενείο γιατί είναι του Νεοδημοκράτη, θα πάμε σε αυτό το καφενείο γιατί είναι του Πασοκατζής. Σε κάθε εκλογική αναμέτρηση να πέφτει ξύλο. Δηλαδή, αδερφός να χτυπάει αδερφό για μια κομματική παράταξη. Και τι βλέπουμε... Αν είναι Πασόκ Νέα Δημοκρατίας. Ναι. Σε εμάς κάτω στην Κρήτη, βαρούσαν ντενέκες, έτσι ακριβώς, θα το πω έτσι απλά λαϊκά, βαρούσαν ντενέκες ένα τον άλλο. Αν έβγαινε η Νέα Δημοκρατία, αν έβγαινε το Πασόκ. Δηλαδή. Έχουμε δει πάρα πολλά πράγματα. Έχει φάει ο κόσμος πάρα πολύ μεγάλη λάσπη από όλους αυτούς. Και φτάσαμε εν έτη 2012, μετά από χρόνια. Από 10, 15, 20 χρόνια. Και φτάνουμε εν έτη 2012 και βλέπουμε το Σαμαρά, πρόεδρο τότε της Νέας Δημοκρατίας, και το Βενιζέλο του Πασόκ, και να είναι στην κυβέρνηση. Στην κυβέρνηση. Μαζί με αριστερή κυβέρνηση, δηλαδή μαζί και με αριστερούς, το Φώτη τον Κουβέλη, και να κάνουν κυβέρνηση, αυτά τα τρία κόμματα μαζί. Άρα, πού είναι
ο καπιταλισμός, πού είναι ο σοσιαλισμός, πού είναι ο κομμουνισμός. Αφού είδαμε ότι όλα σμίξανε και κάνανε μια κυβέρνηση, ΠΑΣΟΚ, Νέα Δημοκρατία και Αριστερά μαζί. Έτσι ακριβώς. Όπως και με τις ομάδες. Εσύ είσαι Παναθηναϊκός, άλλος είναι Ολυμπιακός, θα πέσει ξύλο. Αδερφέ, είσαι Έλληνας και είναι Έλληνας. Για ποιο λόγο να πέσει ξύλο για μια ομάδα. Βλέπουμε λοιπόν ότι όλα αυτά είναι δόγματα, κύριε Μιλωνά. Και παντού υπάρχουν τα δόγματα. Δεν είναι το δόγμα μόνο του χριστιανισμού, είναι και το οικονομικό δόγμα, είναι το παδικό δόγμα. Είναι πολλά τα δόγματα στην Ελλάδα σήμερα, τα οποία διαιρούν τους ανθρώπους. Γιατί πάνω απ' όλα είμαστε άνθρωποι και δεν πρέπει να μας ενώνουν χιλιάδες άλλα πράγματα, αλλά εμείς έχουμε κάτσει όλα αυτά τα χρόνια να διαιρούμαστε μεταξύ μας για μια ομάδα, για ένα κόμμα, για μια θρησκεία. Αν ο άλλος είναι δωδεκαθεϊστής, αν ο άλλος είναι χριστιανός, ο άλλος είναι παλιοημερολογίτης και το καθεξής. Έλληνας είσαι, αδερφέ μου. Πάνω απ' όλα είμαστε Έλληνες. Οπότε πρέπει να μπούμε σε μια λογική διαδικασία να αφήσουμε όλα αυτά στην άκρη, γιατί όταν θα πάρουμε τα ενία της χώρας μας εμείς οι ίδιοι οι Έλληνες, τότε θα δούμε τι έχει συμβεί επί παντός επιστήτου σε όλα τα πεδία και επίπεδα. Και μετά όταν θα τα βάλουμε όλα κάτω και βγάλουμε όλες τις αλήθειες, τότε μετά θα κάτσουμε και θα αποφασίσουμε πώς θέλουμε να είμαστε. Αλλά προς το παρόν, τις ομάδες, τα κόμματα, τα δόγματα, γι' αυτό λέει και ο πολιτικός φορέας Ελλήνων Συνέλευσης, που έχουν ανοίξει πολλά στόματα μέσα στα κανάλια και μιλάνε, που δίνουν υποτίθεται την πληροφορία στον κόσμο και δεν ξέρουν τι λένε, γιατί έχει κατηγορηθεί πολύ ο πολιτικός φορέας Ελλήνων Συνέλευση, ο Αρτέμης Σόρας, που ηγείται αυτού του τεράστιου αγώνα, που λέμε χωρίς κόμμα, χωρίς δόγμα, χωρίς χρώμα. Και σου λέει δηλαδή, δεν είστε χριστιανοί. Αδερφέ μου, δεν σου είπε κανένας ότι δεν είμαι χριστιανός. Χριστιανός βαφτίστηκα. Βέβαια, κι εγώ χριστιανός βαφτίστηκα. Το θέμα χωρίς κόμμα, χωρίς δόγμα, χωρίς χρώμα, ενωνόμαστε το έθνος. Δεν μας ενδιαφέρει το δόγμα. Ενωνόμαστε το έθνος. Δεν με ενδιαφέρει το χρήμα, δηλαδή το χρώμα, το χρήμα. Τι τάξη είσαι, αν είσαι χριστιανός. Το χρώμα του χρήματος. Αυτό ακριβώς. Δεν με ενδιαφέρει αν είσαι χριστιανός, αν δεν είσαι, αν είσαι δωδεκαθιστής, δεν είσαι, αν είσαι οποιοδήποτε κι αν είσαι. Δεν με ενδιαφέρει, ούτε με ενδιαφέρει που ψήφιζες μέχρι χτες. Όλοι ψηφίζαμε κάπου μέχρι χτες. Όλοι έχουν φάει όλη αυτή τη λάσπη που έχουν φάει όλα αυτά τα κόμματα. Ας αφήσουμε λοιπόν αυτά τα τρία κομμάτια στην άκρη και ας δούμε πάνω απ' όλα ότι είμαστε Έλληνες, να ενωθούμε, να πάρουμε την κατάσταση στα χέρια μας, να έρθει η χώρα στα δικά μας χέρια και μετά θα κάνουμε το ταμείο που δεν έχει γίνει ποτέ, να δούμε τι έχει συμβεί επί παντός επιστητού. Ας κλείσουμε, κύριε Πασχαλίδη, την εκπομπή μας σήμερα με αυτό το μήνυμα της Ένωσης. Θεωρώ ότι είναι ανάγκη όλων του συνόλου αυτή τη στιγμή που εκδηλώνεται στο παρόν μας, στην πολιτεία μας, και είναι δίκαιο να ενωθούμε όλοι οι Έλληνες στην οικογένεια, στη μεγάλη οικογένεια, στον οίκο του γένους μας. Αυτό ακριβώς, κύριε Μπελουλά. Κύριε Πασχαλίδη, σας ευχαριστώ πολύ. Θα συνεχίσουμε με το ίδιο θέμα στην επόμενη εκπομπή. Έχετε πολλά ακόμα να μας πείτε. Να είστε καλά, κύριε Μιλωνά. Ήταν τιμή μου. Ευχαριστώ. Κυρίες και κύριοι, ο κύριος Δημήτρης Πασχαλίδης, υποψήφιος βουλευτής με τον πολιτικό φορέα Ελλήνων Συνέλευσης. Μείνετε συντονισμένοι για την επόμενη εκπομπή που θα κάνουμε μαζί.